Κυρία Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, σήμερα ήρθαμε εδώ και συζητάμε για το πώς θα βρούμε τρόπους να εκποιήσουμε τις δασικές εκτάσεις της πολύπαθης χώρας μας, όσες έχουν δηλαδή απομείνει, με διάφορες συναλλαγές, επενδύσεις, τις λέτε εσείς οι κυβερνώντες, εμείς τις λέμε ποικίλων ιδιωτικών συμφερόντων. Με τις διατάξεις του άρθρου 26 και ειδικά με τις παραγράφους 10, 12 και 13 ανοίγει ο δρόμος για τη χωροθέτηση μεγάλων τουριστικών εγκαταστάσεων χωρίς χωροταξικό σχεδιασμό, ακόμα και εντός προστατευμένων περιοχών. Με την παράγραφο 21 του ίδιου άρθρου επιτρέπεται χωρίς καμία προϋπόθεση η επέκταση εκτός λατομικών περιοχών και εντός των δασών, δασικών και αναδασωτέων εκτάσεων σε περιοχές που εκτελούνται έργα μεγάλης εθνικής σημασίας. Με τον τρόπο αυτό υπονομεύεται κάθε προσπάθεια χωροθέτησης των λατομικών δραστηριοτήτων. Αλήθεια, η εν λόγω πρόβλεψη ήταν απέτηση της ελληνικός χρυσός ή τυχαία η ρύθμιση αυτή εξυπηρετεί τα συμφέροντά της? Με το άρθρο 3 παράγραφος 5 κατά παράβαση του συντάγματος δεν κηρύσσονται αναδασωτές δασικές εκτάσεις με επίκληση κριτηρίων όπως το ιδιοκτησιακό τους καθώς και ο προσδιορισμός τους ως δασοβιοκοινοτήτων. Με το άρθρο 35 παράγραφο 3 θα ανακαλούνται ή θα έρονται οι αποφάσεις αναδάσωσης χωρίς τις εγγυήσεις που προσφέρει η απόφαση της ΕΕΔΑ. Με το άρθρο 36 νομοθετείται κατάλογος επεμβάσεων που επιτρέπονται σε αναδασωτές περιοχές. Ακόμη όμως και εκτάσεις που είναι χωρίς καμιά αμφιβολία δασικές, με το παρόν σχέδιο νόμου στερούνται της προστασίας της δασικής νομοθεσίας, όπως συμβαίνει με τις ζώνες δικτύων και τις ιδιωτικές εκτάσεις με δασική βλάστηση που δεν είναι δασοβιοκοινότητα. Αποτέλεσμα των παραπάνω ρυθμίσεων είναι τόσο η επιβράβευση των μέχρι σήμερα εμπρισμών, όσο και η ενθάρρυνση μελλοντικών ίσως εμπρισμών. Με το άρθρο 34 αποδυναμώνεται το σύστημα προσωρινής επίλυσης αμφισβητήσεων που αφορούν σε χαρακτηρισμό εκτάσεων ως δασικών, στέλνοντας στις καλένδες τη σύνταξη δασικών χαρτών, αφού και δεν υπάρχουν ολοκληρωμένοι, αλλά δεν υπάρχει και εκτιματολόγιο. Αφού η δυνατότητα υποβολής αντιρρήσεων κατά πράξης αποχαρακτηρισμού για ό,τι και αν χαρακτηριστεί ως μεγάλη επένδυση θα πάυσει να υπάρχει. Τώρα οι σχετικές πράξεις θα εκτελούνται και ο φορέας του έργου θα εγκαθίσταται στη δασική έκταση πριν η σχετική πράξη καταστεί οριστική και τελεσίδικη. Και πάμε στο άρθρο 36. Με το άρθρο 36 επεκτείνεται η εκτός σχεδίου δόμηση με δυνατότητα έγκρισης δόμησης μέσα σε δάση και δασικές εκτάσεις και για οικιστικές χρήσεις. Με το άρθρο 10 παρέχεται η δυνατότητα σε οικοδομικούς συνεταιρισμούς να οικοδομήσουν δάση και δασικές εκτάσεις παρά τη σχετική νομολογία του ΣΤΕ. Με το άρθρο 7 τα δάση και οι δασικές αναδασωτές εκτάσεις μπορεί να υποδέχονται 50% των κοινόχρηστων και κοινοφελών χώρων της πολεοδομημένης έκτασης. Με το άρθρο 36 επιτρέπεται η εγκατάσταση έργων εκμετάλλευσης πρώτων υλών, εγκαταστάσεις επεξεργασίας, χώροι απόθεσης σε δάση και δασικές εκτάσεις. Επιτρέπεται επίσης η εκχέρσωση για αγροτική καλλιέργεια δασών αναψυχής και δασών με ιδιαίτερο επιστημονικό, αισθητικό, οικολογικό κλπ. Ενδιαφέρον, ακόμη και σε περιοχές Natura 2000. Προβλέπεται σε πάρκα και σε άλση η δημιουργία χώρων εστίασης και αναψυχής χώρων στάθμευσης αυτοκινήτων. Με το άρθρο 52 του σχεδίου νόμου
νομιμοποιεί αυθαίρετες επεμβάσεις στα δάση και τις δασικές εκτάσεις στις οποίες περιλαμβάνονται κτηνοτροφικές εγκαταστάσεις χωρίς άδεια της δασικής υπηρεσίας, χιονοδρομικά κέντρα και εγκαταστάσεις, κατασκηνώσεις χωρίς προϋποθέσεις της δασικής, περιβαλλοντικής και πολεοδομικής νομοθεσίας, τουριστικές εγκαταστάσεις σε ακίνητα δασικού χαρακτήρα που ενεγέρθηκαν από τον ΕΟΤ, την ΕΤΑΔ ή από κάποιον άλλον τρίτο, καθώς και κημητήρια. Κυρίες και κύριοι, το παρόν σχέδιο νόμου πλήττει την ήδη προβληματική περιβαλλοντική νομοθεσία, καθώς και την εφαρμογή του Συντάγματος και του κοινοτικού δικαίου. Νομοθετεί την άνευ όρων και υπέρ των ιδιωτικών συμφερόντων εγχώρηση των δασών, καταργώντας επί της ουσίας στην πράξη την έννοια του δάσους με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Τώρα πλέον και οι βιομηχανικές ανανεώσιμες πηγές ενέργειας του προγράμματος Ήλιος θα μπορούν να λειτουργούν νόμιμα σε δασικές και αναδασωτές εκτάσεις, ακόμη και σε περιοχές Natura. Για τους λόγους αυτούς ζητούμε την απόσυρσή του. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε και εμείς, κύριε συνάδελφε. Ο κύριος Νικόλας Βούτης έχει το λόγο.